Καλημέρα σας και από μένα στο τόσο πλούσιο και πολλά υποσχόμενο φεστιβάλ. Θα σας μιλήσω, ο τίτλος της δικιάς μου ομιλίας είναι «Οι ολοτροπικές, η τεχνική των ολοτροπικών αναπνοών» και υπότιτλο «Αφυπνίζοντας τον εσωτερικό θεραπευτή». Και να ξεκινήσουμε με έναν μικρό ορισμό. Τι είναι εσωτερικός θεραπευτής? Εσωτερικός θεραπευτής νοούμε το σύνολο των μηχανισμών τόσο στο σωματικό όσο και στο ψυχολογικό επίπεδο που διαθέτει ο άνθρωπος και αφορούν την ανοσία του, την φυσική του ανοσία. Δηλαδή είναι εκείνοι οι μηχανισμοί που διαθέτει κάποιος για να επαναφέρει την ομοιόστασή του όταν αντιμετωπίζει κάποιες συνθήκες που τον αποδιοργανώνουν, τον διαταράσσουν, του προκαλούν ασθένεια. Και επειδή στις μέρες μας πολύς λόγος γίνεται για φυσική ανοσία versus τεχνικής ανοσίας, επιβαλλόμενη ανοσία, καθοδηγούμενη ανοσία, νομίζω ότι έχει και μια αυξημένη επικαιρότητα το θέμα μας και ο τίτλος μας. Αυτός ο εσωτερικός θεραπευτής δεν αφορά μόνο το σωματικό μας επίπεδο. Γίνονται δισεκατομμύρια διεργασίες ανά πάσα στιγμή μέσα μας που ουσιαστικά επαναφέρουν την ομοιόσταση του συστήματός μας, το οποίο είναι ένα σύστημα αυξημένης πολυπλοκότητας. Και επίσης φαίνεται να είμαστε σε ένα κατόφλι στην ιστορία της ανθρωπότητας, όπου το παράδειγμα, το επιστημονολογικό παράδειγμα, με την φιλοσοφική έννοια που έχει ο όρος, δηλαδή το επιστημονολογικό κοσμοείδωλο της εποχής μας, βρίσκεται μπροστά στην πρόκληση μιας μετάβασης, μιας μετεξέλιξης, μιας αλλαγής. Από το υλοτροπικό παράδειγμα, το οποίο επικρατεί σε κάποιες επιστήμες σήμερα, σε κάποιες όχι πλέον, στο αντίστοιχο όλοτροπικό παράδειγμα. Ήδη η επιστήμη της βιολογίας, της κοινωνιολογίας, της φυσικής, αυτή η μετάβαση έχει ήδη συντελεστεί, έχει ήδη γίνει. Είναι άλλες επιστήμες, όπως η οικονομία ή η ιατρική, που γίνεται. Αυτή η μεταστροφή είναι στην πορεία της, απλά γίνεται. Τι εννοούμε με αυτό? Ότι ο τρόπος να ερμηνεύουμε την πραγματικότητα μέσα από το υλοτροπικό παράδειγμα, δηλαδή το αιτιολογικό και μηχανιστικό κοσμοείδωλο, κατά μία έννοια έχει φτάσει σε κάποια όρια. Και αυτό το βλέπουμε. Το βλέπουμε και στην κοινωνία μας και το είδαμε τα τελευταία 2-3 χρόνια με τη διαχείριση της πανδημίας ακόμα περισσότερο. Τώρα, το αντίστοιχο όλοτροπικό παράδειγμα έχει να κάνει με την ερμηνεία και την αποκωδικοποίηση της πραγματικότητας με πλέον ολιστικούς όρους. Δηλαδή, το να εξετάζουμε λεπτομερώς το τι συμβαίνει σε μικροσκοπικό επίπεδο και από εκεί να βγάζουμε συμπεράσματα για το τι ισχύει για το σύνολο, είναι ένας τρόπος να προχωράμε την επιστημονική αλήθεια, αλλά είναι μόνο η μισή αλήθεια. Η άλλη μισή είναι να προσεγγίζουμε και να αποκωδικοποιούμε την πραγματικότητα ερευνώντας το τι ισχύει
σε επίπεδο ολότητας, συνόλου. Και βέβαια, κατευθύνσεις που υπηρετούν αυτό το πλέον ολοτροπικό παράδειγμα είναι οι ολιστικές επιστήμες, ας το πούμε έτσι. Οι επιστήμες που βασίζονται στην ολιστικότητα. Και στην ιατρική τέτοια παραδείγματα έχουμε, δεν είναι πρόσφατα. Εδώ υπάγονται ολιστικά συστήματα από την αρχαιότητα, όπως είναι η Ιπποκράτεια ιατρική και άλλες παραδοσιακές ιατρικές, όπως η Αγιοβέδα στην Ινδία και ο Βερονισμός στην Κίνα, και βέβαια και πιο σύγχρονες μέθοδοι, όπως η ομοιοπαθητική. Αλλά και η θεωρία των συστημάτων. Γιατί σε ένα φαινόμενο, σε έναν οργανισμό αυξημένης πολυπλοκότητας, δεν δουλεύει μόνο το υλοτροπικό παράδειγμα. Δηλαδή, αν βασιστούμε μόνο στο υλοτροπικό παράδειγμα, θα έχουμε μόνο μερική απεικόνηση και εκτίμηση της αλήθειας. Δηλαδή, θα έχουμε κερδίσει και εξασφαλίσει πολύ μεγάλη ποσότητα γνώσης όσον αφορά το δέντρο, αλλά θα έχουμε χάσει το δάσος. Θα έχουμε χάσει τον τρόπο που συνδέονται τα πράγματα μεταξύ τους. Ένα άλλο θέμα που θα συζητήσουμε είναι οι ολοτροπικές αναπνοές, η οποία είναι μια τεχνική αρκετά προσοδοφόρα και αποτελεσματική και καρποφόρα, η οποία υπηρετεί επίσης αυτό το ολοτροπικό παράδειγμα. Πριν όμως προχωρήσουμε, θα ήθελα να σας παρουσιαστώ και λίγο. Είμαι ο Κωνσταντίνος Φυτόπουλος, είμαι ψυχίατρος, ομοιοπαθητικός γιατρός, ολιστικός γιατρός και ασχολούμαι και με αυτήν την μέθοδο θεραπείας και αυτοεξερεύνησης τις ολοτροπικές αναπνοές. Ασκώ το επάγγελμα τα τελευταία 32 χρόνια και ερχόμαστε τώρα στην τεχνική αυτή των ολοτροπικών αναπνοών. Ο άνθρωπος, στη συνηθισμένη του κατάσταση, λειτουργεί από το επίπεδο της προσωπικότητάς του, η οποία εν πολλοίς όμως είναι νευρωτική. Δηλαδή, μπορούμε και αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας και το περιβάλλον μας, τον κόσμο, μέσα από αυτό το φίλτρο της προσωπικότητάς μας, με τις όποιες μηχανισμούς, εγωικούς μηχανισμούς αυτό διαθέτει. Οπότε, εν πολλοίς, το βλέπουμε, αντιλαμβανόμαστε την αλήθεια και την πραγματικότητα μέσα από το φίλτρο και τον παρομορφωτικό φακό της προσωπικότητάς μας. Παρόλα αυτά, όμως, στην ουσία μας, είμαστε ολόκληροι. Όχι διχασμένοι δηλαδή. Η νευρωτική προσωπικότητα παραπέμπει σε αυτόν τον εσωτερικό διχασμό, ο οποίος βέβαια προβάλλεται και έξω, σε δεύτερο επίπεδο, σε δεύτερο χρόνο. Αυτή η κατεύθυνση σε εκείνη την περιοχή μέσα μας, όπου εξακολουθούμε να είμαστε ολόκληροι, ονομάζεται ολοτροπική κατάσταση. Και ας πάρουμε λίγο και την ετυμολογία. Η λέξη ολοτροπικός είναι μια σύνθετη λέξη και από τις δύο αρχαιοελληνικές ρίζες, το όλος, που σημαίνει ολόκληρος, και το τρέπιν, που σημαίνει κατευθύνομαι προς εκείνη την πορεία. Δηλαδή, η κατεύθυνση προς την ολοκληρία, προς εκεί που είμαι ολόκληρος. Αυτή η διάσταση μέσα μας συνήθως είναι
η διάσταση πριν το τραύμα, πριν την τραυματική μας περιοχή, πριν την εγκαθίδρυση της προσωπικότητάς μας, πριν την εγκαθίδρυση της νεύρωσής μας. Και με την συγκεκριμένη τεχνική, αυτό που προσπαθούμε να πετύχουμε είναι να επανακτήσουμε αυτήν τη σύνδεση με την περιοχή όπου ήδη εξακολουθούμε να είμαστε ολόκληροι. Είναι μια τεχνική που από τις πιο ισχυρές και αποτελεσματικές όσον αφορά την αυτοεξερεύνηση και την προσωπική μεταμόρφωση, η οποία προέκυψε μετά από έρευνα σε σχέση με τις δυνατότητες που έχει η συνείδησή μας να διευρυνθεί τα τελευταία 50 χρόνια, κυρίως από τον κλάδο της υπερπροσωπικής ψυχολογίας, καθώς και από τον κλάδο της ψυχολογίας και της ψυχανάλυσης του βάθους. Ενσωματώνει επίσης πολλά στοιχεία από την πολιτισμική παράδοση των λαών και των πολιτισμών, από ανατολικές πνευματικές πρακτικές, από μυστικιστικές παραδόσεις του κόσμου και είναι τρόποντινά την εισήγαγε ο Στάνισλας Κρόφ, ένας από τους πρωτοπόρους της έρευνας των δυνατοτήτων που έχει η συνείδηση να διευρυνθεί. Σκοπός του holotropic breathwork, που είναι έτσι το επίσημο όνομα της τεχνικής, είναι να ενθαρρύνει και να υποβοηθήσει το άτομο να καταδυθεί στα άδυτα βάθη της ψυχής του, αποκτώντας πρόσβαση στις περιοχές της πριν από την τραυματική του περιοχή, τον προσωπικό του διχασμό και την νευρωτική του προσωπικότητα. Τα εν λόγω αυτά διευρυμένα επίπεδα συνειδητότητας έχει παρατηρηθεί από την αρχαιότητα, γιατί είναι κομμάτι των προσωπικών τελετουργικών των λαών, ανά τους αιώνες, έχει βρεθεί ότι έχουν πολύ ισχυρή από τη μία θεραπευτική επίδραση και δράση και από την άλλη επίσης πολύ μεγάλο μεταμορφωτικό δυναμικό. Επιτρέπουνε τρόποντινά την καλύτερη σύνδεση με την εσωτερική μας θεραπευτική σοφία και βοηθούν στην επούλωση τραυμάτων αλλά και νοσογόνων προτύπων που επηρεάζουν την καθημερινή μας ζωή, πολλές φορές χωρίς καν να το αντιλαμβανόμαστε. Σε πολλές αρχαίες παραδόσεις έχουν χρησιμοποιηθεί διάφοροι μέθοδοι για να μπορέσει κανείς να εισέλθει σε μια τέτοια κατάσταση διευρυμένης συνειδητότητας. Και υπάρχουν πολιτισμοί που ακόμα χρησιμοποιούν ιδιαίτερα ιερά φυτά για την πορεία αυτή. Στην δικιά μας παράδοση, τα ελευσίνια μυστήρια ή τα καβύρια μυστήρια, αυτήν τη λειτουργία επιτελούσαν. Όπου οι μοιημένοι έβγαιναν από την βιωματική αυτή εμπειρία, την μυσταγωγική, την μυτική εμπειρία, με αυτήν την βεβαιότητα της σύνδεσής τους, της ψυχής τους με το σώμα τους. Βιωματική όμως πλέον γνώση, ενθύμηση θα ήταν καλύτερος όρος. Και βέβαια, σε μεγάλο ποσοστό, το ότι οι αρχαίοι μας πρόγονοι είχαν μεγαλουργήσει στον Χρυσό αιώνα και μετά, έχει να κάνει με αυτού του είδους
τα τελετουργικά και με αυτού του είδους την μυητική και μυστηριακή ζωή που διέθετα. Άλλος τρόπος για να πετύχουμε μια ολοτροπική κατάσταση διευρυμένης συνειδητότητας είναι η νηστεία, η οποία εφαρμόζεται ήδη ακόμα σε πολλές παραδόσεις θρησκευτικές και όχι μόνο. Άλλος τρόπος είναι η μουσική, ειδικά συντονισμένη μουσική, όπως και ο χορός αντίστοιχα. Οι ολοτροπικές αναπνοές είναι μια τέτοια μέθοδος για να ευωδώσουμε και να πετύχουμε αυτήν την διεύρυνση, την συνειδησιακή, και είναι από τις πλέον ακίνδυνες, από τις πλέον ασφαλείς, όπου το άτομο καλείται να μπει σε μια τέτοια κατάσταση με την χρήση αποκλειστικά της προσωπικής του αναπνοής και του κατάλληλου set και setting, βέβαια, πάντα. Συνδυάζει την αποτελεσματική και βαθύτερη αναπνοή με μια υποστηρικτική ατμοσφαιρική μουσική και εστιασμένη απελευθέρωση εγκλωβισμένης ψυχοσυναισθηματικής ενέργειας από το σώμα, το οποίο της προσδίδει και αυτήν την καθαρκτική διάσταση, αυτήν την καθαρτική δυνατότητα και την θεραπευτική δυνατότητα που έχει. Με τα μάτια κλειστά και εξαπλώνοντας σε ένα στρώμα, κάθε άτομο χρησιμοποιεί την δική του αναπνοή να εισέλθει σε αυτά τα στάδια και τα επίπεδα συνειδητότητας, και όλη η κατάσταση ενεργοποιείται και κατευθύνεται από την εσωτερική θεραπευτική σοφία του καθένα προσωπικά, ανάλογα πάντα με την ετοιμότητά του, ανάλογα με την διαθεσιμότητά του και ανάλογα με τις αντιστάσεις που ενδεχομένως έχει τη συγκεκριμένη χρονοχωρική στιγμή. Δηλαδή, είναι μια διαδικασία μη παρεμβατική, είναι μια μέθοδος μη παρεμβατική, μη κατευθυντική και οδηγείται πλήρως από την εσωτερική θεραπευτική νοημοσύνη, από την εσωτερική θεραπευτική νομοτέλεια του κάθε ατόμου. Το ασυνείδητο υλικό που αναδύεται στο προσκήνιο είναι μοναδικό για κάθε άνθρωπο, στο συγκεκριμένο χώρο και χρόνο, και έχει μια ισχυρή θεραπευτική επίδραση, αλλά το σημαντικότερο, έναν ενοποιητικό απόϊχο. Σε αυτές τις ολοτροπικές καταστάσεις, η ψυχή έχει την καταπληκτική θεραπευτική δυνατότητα να επιλέξει και να φέρει ασυνείδητο περιεχόμενο στην επίγνωσή μας, συχνά με μια ισχυρή συναισθηματική φόρτιση και με σπουδαία συγχρονιστική και νοηματική αξία. Οι ολοτροπικές αυτές καταστάσεις μας επιτρέπουν να αποκτήσουμε πρόσβαση στα βαθύτερα στρώματα της ψυχής μας και να δούμε σε ένα ευρύτερο πλαίσιο τη ζωή μας και το νόημά τους. Μας βοηθάει να αποκτήσουμε μια πιο πανοραμική άποψη της ζωής μας και του νοήματός της. Να δούμε την μεγάλη εικόνα, με λίγα λόγια. Δίνουν την δυνατότητα σε ένα ευρύ φάσμα ασυνείδητου υλικού
να έρθει στην επιφάνεια. Μπορεί να είναι μνήμες που σχετίζονται με την ζωή του ατόμου. Ακόμα και επεισόδια που έχουν ξεχαστεί, κατασταλεί, αποθηθεί, καταπιεστεί. Σωματικές και αισθητηριακές μνήμες, σωματικές αισθήσεις που σχετίζονται με ψυχοσωματικά προβλήματα. Και επίσης, πολύ σημαντικό, κυταρικές μνήμες που σχετίζονται με το τραύμα της γένας, με το τραύμα της γέννησης, όπως το μίλησε πολύ έτσι, αποκαλυπτικά και ο Γκροφ, αλλά και ο δικός μας ο Καυκαλίδης, που ήταν ένας πιονιέρος στην έρευνα επίσης των οροτροπικών καταστάσεων της συνείδησης. Πτυχές του προσωπικού ή του συλλογικού ασυνειδήτου μπορεί να αναδύονται, καρμικές μνήμες ακόμα, πολλές φορές σαμανικά οράματα, αρχετυπικό υλικό, πνευματικές εμπειρίες και ούτω καθεξής. Οι ολοτροπικές αναπνοές είναι ένα από τα πλέον ισχυρά εργαλεία που διαθέτουμε για το εσωτερικό μας ταξίδι στις πέρα από τον χρόνο και την διαδικότητα περιοχές της ψυχής μας. Είναι τροποντινά μια πύλη προς τις υπερπροσωπικές διαστάσεις της ψυχής μας και μας διευκολύνει να κάνουμε αυτήν την μεταστροφή της οπτικής μας από την εγωική συνειδητότητα μέσα από την προσωπικότητά μας και τους μηχανισμούς άμυνας του εγώ μας προς μια πιο κοσμική συνειδητότητα. Και κλείνοντας εδώ πάνω να αναφέρω ότι υπάρχει τέτοια εξέλιξη και στην εξωτερική ζωή, στον εξωτερικό κόσμο πλέον, που το ότι είμαστε τόσο πολυσύνθετα και ισχυρά αλληλοσυνδεδεμένοι, το έχουμε δει πολύ φανερά πλέον. Η ρίση του Ηράκλειτου, έντοπαν, το οποίο βέβαια το μοιράζονται και πολλές άλλες φιλοσοφικές σχολές και θρησκευτικές έτσι, πρακτικές, γίνεται όλο και πιο ολοφάνερο στις μέρες μας. Και με την αφορμή της πανδημίας. Δηλαδή το πόσο αλληλοεπηρεαζόμαστε. Για να αποκτήσουμε όμως συνειδητότητα αυτής της εσωτερικής ανά πάσα στιγμή σύνδεσής μας, αλληλοσύνδεσή μας, αυτό δεν μπορεί να γίνει εύκολα μέσα από την στατική οπτική του ατομικού μας εγωικού υπόβαθρου. Χρειάζεται αυτή η διεύρυνση. Και αυτή τη διεύρυνση με πολύ αβίαστο και ακίνδυνο τρόπο μπορεί να μας την προσφέρει αυτή η τεχνική των ολοτροπικών αναπνοών. Και στο σημείο αυτό να ανακοινώσω και το επόμενο έτσι, ολοτροπικό εργαστήριο που θα πραγματοποιήσουμε εδώ στην Ελλάδα, το οποίο θα είναι διεθνές, θα έρθει δηλαδή και κόσμος από την Ευρώπη. Στα ελληνικά θα γίνει, αλλά θα υπάρχει και μετάφραση στα αγγλικά. Από 29 Ιουνίου ως 3 Ιουλίου θα πραγματοποιηθεί στο μυστηριακό και ιερό νησί της Σαμοθράκης, όπου στην αρχαιότητα τελούνταν αυτά τα μυστήρια, τα καβύρια μυστήρια, και ουσιαστικά είχαν να κάνουν, αφορούσαν με την ανακάλυψη του εσωτερικού παιδιού,
και της ανάπτυξης αυτής της εσωτερικής της ψυχής μας. Θα μπορούσαμε τώρα να προχωρήσουμε, κλείνοντας έτσι την κεντρική παρουσίαση, σε ερωτήσεις. Δεν έχω κάποια επιστροφή από το control. Ωραία. Ώσπου να αποκατασταθεί κάποια επικοινωνία, να με ενημερώσει κάποιος, ας πούμε, από αυτήν την τεχνική, τι θα μπορούσε κανείς να περιμένει. Τι ωφέλει, τι θα μπορούσε να προσποριστεί κανείς από αυτήν την τεχνική. Πρώτον, την επανασύνδεση με αυτήν την σοφία του εσωτερικού θεραπευτή που έχει ο καθένας μέσα μας και που η στρέβλωση της οπτικής μας στη μεριά της προσωπικότητας πολλές φορές μας οδηγεί στο να την χάσουμε αυτή τη σύνδεση. Σύνδεση λοιπόν με τη σοφία του εσωτερικού θεραπευτή. Επίσης, είναι ικανή να πυροδοτήσει και να ευωδώσει την διαδικασία της προσωπικής ψυχοπνευματικής μεταμόρφωσης του καθένα μας, το οποίο είναι ένα στοίχημα ζωής στην τελική. Έτσι, γιατί είμαστε εδώ, γιατί γεννηθήκαμε, τι έχουμε να κάνουμε. Ένας από τους κύριους λόγους και τους πιο βαθύς και πιο ουσιαστικούς λόγους είναι αυτή η προσωπική ψυχοπνευματική μας μεταμόρφωση και η διεύρυνση, η δυνατότητα, το γενέθλιο δικαίωμα που έχουμε για την δυνατότητα να διευρύνουμε τη συνειδητότητά μας. Τώρα, τι άλλο προσφέρει. Μπορεί να ανακουφίσει από το άγχος, δίνοντας λύσεις στον εσωτερικό διχασμό. Να προσφέρει μια μεγαλύτερη ενσυνειδητότητα, μια μεγαλύτερη ικανότητα να έχουμε επίγνωση, εσωτερική και εξωτερική. Περισσότερη ευεξία και, πολύ σημαντικό, εσωτερική γαλήνη, εσωτερική γαλήνευση. Πολλοί, ειδικά τον καλλιτεχνικό χώρο, τη χρησιμοποιούν γιατί ανοίγοντας αυτήν τη σύνδεση με την υπερπροσωπική περιοχή μέσα μας, αποκτούν αυξημένη δημιουργικότητα και αυξημένη έμπνευση. Κάποιοι άλλοι το χρησιμοποιούν όταν βρίσκονται σε μια περίοδο κρίσης στη ζωή τους, κρίσης νοήματος, κρίση σχέσεων, κρίση απολειών, πένθους, και γιατί τους προσφέρει, ανοίγοντας αυτήν την μεγαλύτερη εικόνα, τους προσφέρει μια αυξημένη διάβγεια στο να επιλύσουν προβλήματα ζωής και κυρίως προβλήματα νοήματος ζωής. Είναι ούτως ή άλλως μια περιπέτεια αυτοεξερεύνησης, αυτογνωσίας δηλαδή. Σε πολλούς προσφέρει πνευματικού τύπου εμπειρίες, δηλαδή αυτό που λέμε στην υπαρξιακή ψυχολογία peak experience, εμπειρίες κορύφωσης,
και σε κάθε περίπτωση είναι μια δυνατότητα να συναντήσει κανείς όμορφους ανθρώπους σε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον με κοινές προθέσεις.